Είναι και από αύριο Σάββατο, κάθε Σάββατο στον Κόθα. Επίσης, ο Άλεξ Χρυστομίδης θέλει μια πρόταση να πάει με τη Λίλα στο θέατρο μου, με σκούντιξε. Ναι. Ωραία. Ωραία, σας περιμένουμε. Οι δυο τους. Πού τα μάζεψες αυτά τα παιδιά, βρε αγόρι μου, πού τα μάζεψες? Έλατε, η αλήθεια είναι και ότι Σιώνα έκανε, δεν τους έδειξε αυτούς τους ανθρώπους εδώ. Ένα χειροκρότημα και είναι οι Playmates. Ναι! Θα κρατήσω σαν attack και στις εβδομάδες το λογοπαίχνιο του Δημήτρη Σταρόβα για τα σύριαλ του Αντένα την πρώτη μέρα και ότι είναι ο γιος του, ο τύπος που παίζει το... Πώς λέγεται αυτό το όργανο που παίζει, αγόρι μου? Τρομπόνι, πατσάκα μου. Σαξόφωνο μπάσο. Τρομπόνι λέγεται. Επίσης, να σας πούμε ότι την Κυριακή ξεκινάει το Dancing with the Stars, που είναι μια μεγάλη χαρά εδώ για τον Αντένα, γιατί είναι ένα πρόγραμμα που το αγαπάτε πάρα πολύ. Οπότε και εδώ θέλω χειροκρότημα, παρακαλώ. Και θα περάσετε έτσι τα κυριακάτικα βράδια σας, όπως εσείς ξέρετε τα τελευταία 5 χρόνια. Διονύση, είμαι ενθουσιασμένος, ειλικρινά που σε γνώρισα. Σε ένα κενό πλατό έδωσες τη δικιά σου μαγεία. Σε ευχαριστώ, ρε φίλε. Κυρίες και κύριοι, θα τα ξαναπούμε την Τρίτη. Ήταν ο Δημήτρης Σταρόβας. Ήταν η Μαρία Μπεκατόρου. Και ο Γρηγόρης Ήταν ο Τόνι. Ήμασταν όλοι εδώ. Ευχαριστώ πολύ τους συνεργάτες. Την πρώτη εβδομάδα πέρασε. Πάμε Τόνι να κάνουμε φινάλε. Γεια σας. Πάμε ρε guys. Εσένα θέλω μόνο. Θείος Λάκης Τζορντανίδη. Εσένα θέλω μόνο. Εσένα θέλω μόνο. Έλα κοκκό. Πάμε όλοι μαζί το ρεφρέν. Εσένα θέλω μόνο. Να ζήσεις ευγεία και χρόνια πολλά, μεγάλη να γίνει θεά στα μαλλιά, παντού να σκορπίζεις τις δόσεις μας και όλοι να λένε να έχω. Τσικάκι μου, Τζο, love you. Σήμερα γιορτάζει όλη η γη, γιατί ένα πολύ δικό μας και αγαπημένο κορίτσι γιορτάζει. Πιο συγκεκριμένα, έχει γενέθλια. Η Τζο. Τζο, happy birthday to you.